κάνει. Θα φτάσουμε στο λαμπρό ανάκτορο
Μη γελάω γιατί γελάω. Έχει μεγάλη μήνυ. Ρε αγάπη, το κορίτσι έχει χρυσή καρδιά. Είναι ένας άγγελος. Άγγελος. Η αλήθεια είναι μάνα πως πάντα δηλαδή με έναν άγγελο. Τον φαντάζομαι όμως κάπως έτσι. Εγώ πάντως όχι. Νομίζω ούτε και ο ίδιος ο έμας.
μήνα το ψάρα να κρατά δυο βαθιές σκουπιά από τη θύρα. Ρε σκότωτα, πού να το έσαι να σου πάρω κούκλα μου. Α, δεν πειράζει, θα μαγειρέψω κάτι άλλο. Τρέχα να τα στην αποθήκη να τις ανέχουμε λάδι. Τι έκανε το πιθάρι, μάνα? Ωραία, θα σας μαγειρέψω έργα με μυρωδικά της σύγχης. Αηδία. Α, ναι, εσύ τη μανούλα σε τάισε καλύτερα. Αν θες να ξέρεις να σε πάει, εμένα η μάνα μου έχει καλαναφερμένο. Τράτσι. Κάθε μέρα παιδί μας τα καλύτερα. Για ορευτικό είχαμε φέρει καμιστούς Σολομού με φύλλο, καραμελωμένα κρεμμύδια και γλιστρίδα. Εκείνο πιάτο με ετοίμαζε πέστο φλαμπάς με φρουτούκι, ξύδι σαμπάνιας, άσπρο πιπέρι και σαλιγκάρια χοιρινού φιλέτου. Με επιδόρπιο, σέρπια, κροκάρ με φρυδά κακάο και παγωτό βανίλια. Α, ναι, και πού τα έμαθα αυτά η μανούλα, στο κατσικοχώρι που μεγάλωσε. Είχαν κατέβει από την Αθήνα 3 οι μάγειρες και παρέδιναν σε μηνάρια γεύσεις. Να, αυτή. Μα τι θα γίνει τελικά, στη γιορτή θα πάμε? Φυσικά, ελάτε.